Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα βιντεάκι για κάτι το οποίο δεν υπάρχει στο ελληνικό YouTube. Πρόκειται για αυτό εδώ το σκαφάκι. Εντάξει, για κάποιους είναι σκαφάκι. Impulse 32 από τη ProBot, έτσι, όπου ProBot από πίσω είναι η Horizon Hobby, Axial και E-Flight αντίστοιχα για αυτοκίνητα και αεροπλάνα. Τώρα, το συγκεκριμένο εντάξει είναι στην αγορά περίπου 3 χρόνια σε 2 χρώματα, αυτό και μαύρο πράσινο, με τα γραφικά δηλαδή. Τώρα αυτό το βίντεο που βλέπετε είναι μεταγενέστερο των δοκιμών που έχω κάνει, έχει πέσει στη θάλασσα, θα τα πούμε. Λοιπόν, πρόκειται για ένα σκάφος από την, θα μπορούσαμε να πούμε, premium σειρά της ProBot, όπου όταν λέμε premium τι εννοούμε? Σκάφη τα οποία είναι φτιαγμένα από fiberglass ή ακόμα και από ανθρακονήματα. Αυτό τι πλεονέκτημα έχει από ένα απλό πλαστικό σκάφος? Πιο μεγάλη ακαμψία και πιο γερό σαν σκάφος. Βέβαια έχει και λίγο αυξημένο βάρος. Έχουμε δηλαδή θετικά και αρνητικά. Χαρακτηριστικά. Ας ανοίξουμε τα καπάκια. 80 εκατοστά μήκος, 32 ίντσες, όπου γι' αυτό το λένε 32 μήκος. Λοιπόν, ξεβιδώνουμε. Εξάσελο, αλλά μπορεί να παίξει και με βλέπετε, μπορεί να παίξει και με συγγνώμη για το χαμό που βλέπετε, είμαι στην αποθήκη. Μπορεί να παίξει και οκτάσελο. Ας φέρω λίγο και το φως εδώ, δεν ξέρω αν βλέπετε. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Έχουμε μοτέρ 2000 kV, 1900 για την ακρίβεια, έτσι. ESC στα 160 ampere. Εδώ έχουμε το σερβό μας, το αδιάβροχο. Τώρα είναι ικανό για 50 μίλια ταχύτητα την ώρα, όπου αυτό είναι αληθές, αν και δεν είχα βάλει GPS. Θα το δείτε και στα βίντεο μετά. Άνετα τα έχει τα 80 χιλιόμετρα την ώρα. Το βετεξάκι αυτό που βλέπετε είναι γιατί έχω κάποια νερά, λίγα βέβαια, επειδή είναι mass production αυτά όλα, έχουν και κάποια τεχνικά ζητήματα. Τώρα το συγκεκριμένο ίσως μου χάνει από τη φλάτζα, από το water jacket, θα τα πούμε. Λοιπόν, εδώ πίσω τι έχουμε? Λοιπόν, όλα ρυθμιζόμενα και τα turning fins, τα φτερίγια στροφής, τα οποία μας προσδίδουν, όσο πιο κάθετα είναι, έχουμε καλύτερη, να το πω, στρέφει πιο άμεσα, και έχουμε και τα tabs, θα πούμε flaps, τα οποία ανάλογα με το πόσο θα τα ανεβάσουμε ή θα τα κατεβάσουμε, ρίχνουμε τα μούτρα της πλώρης προς το νερό ή το σηκώνουμε το σκάφος. Επίσης και το πόδι της προπέλας, τώρα δεν ξέρω αν φαίνονται όλα αυτά, και αυτό ρυθμίζεται με αρνητική ή θετική γωνία, έτσι. 4 άξονας, πηδάλιο με 2 οπές, δεν ξέρω αν φαίνεται, έχει και από εδώ για υδρόψυξη, όπου είναι το πρώτο μοντέλο ready to run το οποίο έχει 2 οπές υδρόψυξης. Και τι σημαίνει αυτό? Πέρα από το ότι ψύχουμε το πηδάλιο με το γυλαίκο, αν πούμε, να πούμε στο μοτέρ κατευθείαν, έτσι, και βγαίνει από εδώ, υπάρχει και κάτω από τη γάστρα. Τώρα δεν ξέρω αν μπορούμε να το δούμε, μισό λεπτό, γιατί έχω και τα φώτα τώρα εδώ, χαμός γίνεται. Κάτω από τη γάστρα, χαμός, ναι, έχει μία οπή εδώ μπροστά, δεν ξέρω αν φαίνεται, πίσω μάλλον, όπου αυτή τι γίνεται, συλλέγει και αυτή νερό για να μας ψύχει το ESC, εδώ, και βγαίνει από εδώ επίσης η έξοδος του νερού.
Και λέω ότι ήταν από τα πρώτα μοντέλα παραγωγής που το έχουν αυτό το σύστημα, διότι όλα τα άλλα το κοστομάρανε οι ιδιοκτήτες. Π.χ. ας πούμε το αντίστοιχο μοντέλο της Τράξας, αυτά τα λεφτά που είναι βέβαια εντάξει, είναι καταμαράν, το Mi 41 που στα ίδια λεφτά δεν έχει, είναι πλαστικό καταρχάς και είναι και με μία υδρόψυξη, πρέπει να κάνεις πατέντα. Τι άλλο να πω τώρα γι' αυτό. Ναι, βασικό. Τηλεχειριστήριο, Spectrum, έτσι, όλα είναι Spectrum. Εδώ, τα ηλεκτρονικά, όπου αν χρησιμοποιήσεις τις μπαταρίες της Spectrum, έχεις και τηλεμετρία, βλέπεις την κατάσταση της μπαταρίας. Κατά τα άλλα, εντάξει, τα χειριστήρια, το steering trim, throttle trim, έτσι, έχει brake rate, έτσι, έχει και όπισθεν το σκάφος, και εδώ έχει για το γκάζι, έχει επιλογή 50, 75 και 100%. 4α μπαταρίες, έτσι, ωραία. Άλλο, το παίζω, ναι, δεν πήρα βέβαια τη Spectrum της μπαταρίας, γιατί έχουν 160 ευρώ αν θυμάμαι καλά. Πήρα λοιπόν δύο μπαταρίες Yo-Yo China, το 5000 mAh 100 σε γραφενίου, όπως βλέπετε, ότι είναι πιο αντέχουν στις άμεσες ανάγκες ισχύως που θέλει, δηλαδή μπορείς να τραβήξεις το πολύ ρεύμα και θα ανταποκριθεί, να το πω έτσι χοντρικά. Απλά αυτές εδώ οι μπαταρίες δεν πρέπει να φορτίζονται κάτω από 3,7 ανά κελί ή να φορτίζονται πάνω από 4,2, γι' αυτό είχα και battery voltage alarm που θα το ακούσετε beep να κάνει στα βίντεο, που θα δείτε μετά από αυτό. Με 5.000 mAh το παιχνίδι στα 100% γκάζι είναι περίπου στα 5 με 6 λεπτά. Τώρα από εκεί και πέρα, εντάξει, δεν χρειάζεται να πούμε ότι σε περίπτωση που θέλεις να επέμβεις μπορείς να κάνεις παπάδες. Άλλες προπέλες, άλλα πηδάλια, μεγαλύτερα turning fins, έτσι. Εντάξει, μπορεί να ξεπεράσει τα 100 χιλιόμετρα την ώρα. Με μια αλλαγή μόνο προπέλας που θεωρώ ίσως το πιο σημαντικό, μπορεί να πάει στα 90-95 χιλιόμετρα την ώρα. Από εκεί και πέρα οι συνθήκες είναι μεταβαλλόμενες, ακόμα και το νερό, αν είναι θαλασσινό ή γλυκό, παίζει ρόλο λόγω πυκνότητας, η κατάσταση της θάλασσας ή της λίμνης, τέλος πάντων. Αυτά είναι για λίμνη. Εντάξει, θεωρητικά εμείς εδώ στην Ελλάδα τα παίζουμε στη θάλασσα. Τι άλλο να πω, αυτά εν ολίγης, να μην πλατιάζω. Θα το δούμε λοιπόν στη θάλασσα. Κάτι άλλο, όχι, δεν έχω να πω. Τα λέμε στο πεδίο. Χαιρετώ. Καλημέρα από το λιμάνι της Αμφιλοχίας. Σήμερα λοιπόν θα δοκιμάσουμε για πρώτη φορά, στην πρώτη του πλεύση, το ProBoat Impulse 32. Ένα σκάφος της ProBoat, όπου θεωρείται από τα πολύ καλά RTR, Ready to Run. Είναι από Fiberglass, είναι Deep V, είναι ικανό για ταχύτητες έως 100 χιλιόμετρα, 90 μίλια. Είναι 6 έως 8 έστω δίνει η ProBoat. Φοράει Spectrum DX3, εδώ πέρα η τηλεκατεύθυνση. Τώρα είναι 2000 kV. Είπαμε ότι είναι από Fiberglass. Το πλεονέκτημα του Fiberglass, πιο άκαμπτο,
πιο βαρύ, σε σχέση με τα πλαστικά. Θα δούμε τώρα τη συνέχεια πως θα πάει. Θα το δουλέψουμε με 50% ισχύ, δεν θα το βάλουμε full throttle σήμερα και θα τα πούμε πάλι σε λίγο. Δεν μου στρίβει καλά όμως. ...75% τώρα. Πετάει. Τρόμος είναι ρε φίλε. Τρόμος. Για να δούμε. Δεν το προλαβαίνω κιόλας.
Έλα ρε. Δεύτερη μέρα, τοποθετούμε τις μπαταρίες. Έχουμε ρυθμίσει κάπως τα πηδάλια μας. Τα πηδάλια μας, όχι ακριβώς τα πηδάλια μας. Το στρατ να είναι λίγο αρνητική η γωνία του, για να μας βάζει τα μούτρα μέσα. Όπως επίσης και αυτά εδώ. Για να μας κρατάει λίγο την πλώρη μέσα στο νερό, διότι εχθές πετούσε. Για να κάνουμε μια προσπάθεια σήμερα, να δούμε πώς θα τα πάει. Το γεγονός ότι έχω λίγο νερό μέσα δεν μου αρέσει. Πλην από εδώ, πλην από εδώ. Το πλην λοιπόν είναι από εδώ. Άρα σωστά. Για να δούμε. Εδώ τώρα bear the way κατάσταση. Τα κάνουν και τόσο μικρά. Για να δω, έτσι είναι. Okay. 12,6, νούμερο 1, 4,19, ωραία, νούμερο 2, 4,19. Οι μπαταρίες μας μπαίνουν σε σειρά, έχουμε ένα εξάσελο, έτσι. Και ξεκινάμε. Που είναι? Ανοίξουμε και την τηλεκατεύθυνση. Πρώτα η τηλεκατεύθυνση. Ωραία. Τέλος. Θα τα πούμε σε λίγο. Ναι, πάει πολύ καλύτερα σήμερα. Για να το δούμε. Έχω και τον ήλιο και με στραβώνει. Ου, 100% throttle.
Καλημέρα. Βρισκόμαστε στο Σπάρτο Αμφιλοχίας. Η ώρα είναι 7 και 4. Έχει ανατείλει ο ήλιος και πάμε για ένα πρωινό session με το Impulse. Εντάξει, τέλεια. Θα τραβήξουμε και μερικές φωτογραφίες. Αν βρω το κινητό μου. Να το δω, είναι πολύ ωραίες. Όντως πολύ ωραίες. Ας κάνει μπάνιο. Πολύ πλανάρισμα. Δεν τολμάω να βάλω παραπάνω. ...75% throttle τώρα και θα δούμε. Αν και στο βλέπω να... Οκ. Όλα καλά. Οκ, πάμε. Άμα το παρακάνεις, αυτά γίνονται. Okay. Δούμε. Τα έχω κατεβάσει σχεδόν κάτω τα tabs. Να δούμε πως πάει. Για να δούμε. Πάμε 75% βγάζει. Πάει πολύ καλύτερα.
Ναι. Καμία σχέση. Κρατάει τα μούτρα κάτω. Έχει και παρακάτω αυτό? Μπάμω ρε, δε. Όχι. Είναι κατμαρκάκια που πηγαίνει. Ναι. Για να δούμε πώς θα πάει το. Προς το παρόν δείχνει ότι πάει καλά. Βέβαια πάει καλά. Βέβαια. Καμία σχέση. Τα μούτρα κάτω τώρα. Κάτσε να δω, γιατί νομίζω χάνω λίγο σε steering trim. Κάνει λίγο λαγουδάκι. Ωραία. Πάμε σιγά σιγά να δούμε. Θα βάλουμε 100% throttle. Φοβάμαι λίγο. Ωραίο. Εδώ τώρα έχουμε μια λήψη πλώρα FPV, όπως θα δείτε. Καταπληκτική η αίσθηση της ταχύτητας. Βρισκόμαστε στο λιμάνι της Αμφιλοχίας. Η θάλασσα είναι ιδανική για τέτοιες πλεύσεις. Τώρα είπαμε το BBB που θα ακούσετε είναι το voltage alarm για την μπαταρία. Enjoy που λένε και οι ξένοι.
Εδώ, πάλι να πέσω. Εδώ έχουμε λοιπόν FPV Prima στα ίδια νερά, την ίδια μέρα, από άλλη οπτική γωνία, ταχύτης. Πολύ γουστάρω αυτές τις λήψεις πάνω από το σκάφος. Είπαμε, λιμάνι Αμφιλοχίας, Αύγουστος, τα νερά ιδανικά. Όσο αφορά τις θερμοκρασίες, με την εξάσελη διάταξη, είχα τις μέγιστες, δηλαδή ήταν με το μοτέρ στις 49 βαθμούς, οι μπαταρίες στις 46,5, το ESC στις 52, οι πυκνοτές του ESC ήταν στα 46,3, ο άξονας στα 43,5, το jacket, το water jacket στο μοτέρ ήταν 49,2. Αυτές κοντά περίπου στους 50 βαθμούς, ίσως και παρακάτω. Τώρα αν παίξεις με τετράσελη, πιθανόν να είναι λίγο προς τα πάνω. Τετράσελη, συγγνώμη, με οκτάσελη. Αυτά.